Μην με βάλεις ποτέ σε θέση όπου πρέπει να σου δείξω πόσο αμήλικτος μπορώ να γίνω. Μην δοκιμάζεις την υπομονή μου. Ίσως να είμαι ο πιο καλόκαρδος και κατανοητικός άνθρωπος που θα γνωρίσεις, αλλά όταν φτάσω στα όρια μου, θα δεις μια πλευρά μου που κανείς δεν πίστευε ότι υπάρχει. Η καλοσύνη και η υπομονή μου έχουν όρια και όταν αυτά ξεπεραστούν, γίνομαι αποφασιστικός και δεν κάνω πίσω. Δεν το παίρνω ελαφρά, αλλά όταν πρόκειται να προστατεύσω τα όρια μου, θα υπερασπιστώ τον εαυτό μου χωρίς δισταγμό. Πιστεύω στη συμπεριφορά με σεβασμό και καλοσύνη προς τους άλλους, αλλά περιμένω τον ίδιο σεβασμό σε αντάλλαγμα. Αν περάσεις τη γραμμή ή μου δείξεις ασέβεια, θα υπάρξουν συνέπειες που δεν περίμενες. Οπότε, ας μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Ας δουλέψουμε για να χτίσουμε αμοιβαίο σεβασμό και κατανόηση, ώστε να δημιουργήσουμε μια σχέση βασισμένη στην εμπιστοσύνη και την αρμονία.